Γεια σας παιδεία, είμαι ο Σπλάς. Τι λέτε, θα περάσετε στο σπίτι μου? Ωραία. Τότε πάμε λοιπόν. Παραλίγο να το ξεχάσω. Για να εμφανιστεί το κλαμπ μας, πρέπει να πούμε τις μαγικές λέξεις. Μίσκα, μούσκα, σπλάς. Πάμε όλοι μαζί. Μίσκα, μούσκα, σπλάς. Είναι ο Σπλάς πάντα γελαστός. Κι είναι στην παρέα ο μοναδικός. Γίνε τώρα εσύ μέλος. Μες στο κλαμπ του Σπλάς. Γίνε τώρα εσύ μέλος. Προσοχή, κυματισμός, νερό, φυσαλίδες, Σπλάς. Παρών. Γίνε τώρα εσύ μέλος. Μες στο κλαμπ του Σπλάς. Είναι ο Σπλάς φίλος μας καλός. Γίνε τώρα εσύ μέλος. Χαχα.